Η εταιρεία ρομποτικής Richtech Robotics άνοιξε πρόσφατα μια καφετέρια στο εμπορικό κέντρο Town Square, στο Las Vegas, όπου την εξυπηρέτηση πελατών αναλαμβάνει ο Άνταμ, ένα ρομπότ μπαρίστα. Ο Άνταμ είναι ένα λευκό ρομπότ που μιμείται τις ανθρώπινες κινήσεις και φτιάχνει τα περισσότερα ροφήματα. Στο μαγαζί υπάρχουν και άνθρωποι, υπάλληλοι που ετοιμάζουν τα υλικά στα οποία έχει πρόσβαση το ρομπότ. Χρησιμοποιώντας την τεχνολογία NVIDIA AI, το ρομπότ μπαρίστα εντοπίζει πότε υπάρχουν πελάτες στο μαγαζί, συνομιλεί μαζί τους, δέχεται παραγγελίες και φτιάχνει ποτά και άλλα ροφήματα. Η Richtech Robotics έχει παραδώσει περισσότερα από 300 ρομπότ σε όλες τις Ηνωμένες Πολιτείες, τα οποία εκτελούν εργασίες σε εστιατόρια, καταστήματα λιανικής, ξενοδοχεία, εγκαταστάσεις υγειονομικής περίθαλψης, καζίνο, κατοικίες ηλικιωμένων και εργοστάσια. Η ανάπτυξη του ρομπότ μπαρίστα Άνταμ ήταν το κλειδί για μια σημαντική μετάβαση της εταιρείας, από την πώληση των ρομπότ στη μίσθωση σε ιδιοκτήτες εστιατορίων και άλλων επιχειρήσεων. Πρόκειται για ένα επιχειρησιακό μοντέλο που η εταιρεία αποκαλεί ρομπότ ως υπηρεσία. Ο πρόεδρος της Richtech Robotics λέει ότι τα καφέ είναι ιδανικά για χρήση ρομπότ, αφού μπορούν να αναλάβουν επαναλαμβανόμενες εργασίες. Είπε επίσης ότι τα ρομπότ χρησιμοποιούνται καλύτερα μαζί με ανθρώπους υπαλλήλους. Τα ρομπότ μπαρίστα Άνταμ είναι διαθέσιμα προς ενοικίαση για εκδηλώσεις ή συνέδρια. Επίσης, η Richtech Robotics μαζί με τη Zip House στείνουν καφετέριες με τον Άνταμ μέσα σε νοσοκομεία και εκπαιδευτικές εγκαταστάσεις. Ο Άνταμ κυκλοφόρησε το 2022 και είναι το κορυφαίο ρομπότ της Richtech. Ένα από τα κύρια ωφέλη ενός ρομπότ μπαρίστα είναι η ικανότητά του να παράγει σταθερά και υψηλής ποιότητας ροφήματα. Με ακριβείς μετρήσεις και προγραμματισμό, τα ρομπότ μπορούν να αναπαράγουν τον ίδιο καφέ κάθε φορά, διασφαλίζοντας την ικανοποίηση και την αφοσίωση των πελατών. Επιπλέον, τα ρομπότ μπαρίστα έχουν σχεδιαστεί για να λειτουργούν αποτελεσματικά, χωρίς να κουράζονται ή να κάνουν λάθη. Αυτό τους επιτρέπει να χειρίζονται μεγάλους όγκους παραγγελιών, μειώνοντας τον χρόνο αναμονής για τους πελάτες κατά τις ώρες αιχμής. Για τους ιδιοκτήτες επιχειρήσεων, αυτά τα ρομπότ προσφέρουν μια οικονομικά αποδοτική λύση, καθώς μειώνουν το κόστος εργασίας και ελαχιστοποιούν τον κίνδυνο ανθρώπινου λάθους. Από την άλλη μεριά, είναι σημαντικό να χρησιμοποιούνται μαζί με τους υπαλλήλους και όχι αποκλειστικά, ώστε να μην χάνουν τη δουλειά τους οι άνθρωποι.